Ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδεχτείτε την πρόσκλησή μας απόψε, να βρεθείτε όλοι εδώ μαζί μας. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Κωστακόπουλο για την προσφορά του, για όλα αυτά τα χρόνια που ήταν στο τιμόνι της Ενώσεως και μπόρεσε με μεγάλες προσπάθειες μόνος του να κρατήσει την Ένωση όπως είναι μέχρι σήμερα, στο βαθμό που πρέπει να ήταν. Ήρθε η ώρα του να προχωρήσει παραπέρα, μας έδωσε και θα μας δώσει τις γνώσεις του και την εμπειρία του για να συνεχίσουμε εμείς. Ευχαριστώ πρώτα απ' όλα τον κύριο Φλόρο Σπύρο για τον υπέροχο χώρο που μας φιλοξενεί απόψε εδώ και θέλω με τη σειρά μου να μπορέσω να δώσω ότι μέσα από την εμπειρία μου 25 ολόκληρα χρόνια στον τουρισμό, πρώτα απ' όλα να αυτό συστηθώ. Ονομάζομαι Τσάκος Βασίλειος, κατάγομαι από τον Αστακό της Λοκαρνανίας, γέννημα θρέμα Αθηναίος, παράτησα τον τόπο μου και ήρθα στο χωριό μου που αγαπούσα πάρα πολύ και έφτιαξα μια επιχείρηση και 25 ολόκληρα συνεπτά έτη αγωνίζομαι για το καλό του τόπου μου. Η Αιτωλοκαρνανία μας, ένας κοιμόμενος γίγαντας που όλοι περιμένουν πολλά από αυτόν τον τόπο. Ατέλειωτα χιλιόμετρα ακτογραμμών, ποτάμια, λίμνες, δάση και εμείς που είμαστε στο απερόβλητο. Πιστέψτε με, πέρα από μερικές μονάδες, μιλάω τώρα για ξενοδοχεία, παράκτιες, η υπόλοιπη ενδοχώρα στο απερόβλητο, χαμένη στο διάστημα. Τώρα εμείς ερχόμαστε νέους ξενοδόχων. Πρέπει να δείξουμε τους στόχους μας και τις προτεραιότητες που έχουμε για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Βρισκόμαστε σε σημείο κομβικό για τον τόπο αυτόν. Πιστέψτε με, δεν δέχομαι σαν Αιτωλοκαρνάνας να βλέπω όμορους δήμους να προχωρούν τουριστικά, να κάνουν τεράστια βήματα, τεράστια βήματα και εμείς να κοιτάμε με το κιάλι. Είμαστε πάρα πολύ πίσω, αγαπητοί μου φίλοι. Είμαστε πάρα πολύ πίσω και δεν είναι η ώρα τώρα αυτή τη στιγμή να κοιτάξουμε τα προβλήματα που υπήρχαν τα παλιά. Πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να πάμε μπροστά. Στοχευμένα λοιπόν εμείς στη Νέα Ένωση είμαστε έτοιμοι να κάνουμε παρεμβάσεις τόσο σε επίπεδο κυβερνητικό όσο και σε επίπεδο με τους φορείς τους δικούς μας περιφερείας να μπορέσουμε να αναδείξουμε τα προβλήματα του τόπου μας, γιατί τουρισμός δεν είναι μόνο τα ξενοδοχεία. Τουρισμός είναι και η βιοτεχνία, τουρισμός είναι οποιαδήποτε επιχείρηση υπάρχει που όλοι έχουν πιαστεί στα προβλήματά τους, έχουν στο καβούκι τους και κανείς δεν θέλει από κοινού να βγουν μπροστά να δείξουμε τα προβλήματα που έχει η περιοχή μας. Είμαστε λοιπόν εδώ με την πολιτική πείρα μας και η κυρία Φλόρου και εμείς από εδώ να δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ακούω από εσάς ερωτήσεις.